φίλος και συμμαθητής Γαβρίλης, έχει το διαπεραστικό βλέμμα του ποιητή που παρατηρεί το απαρατήρητο και διεισδύει το αδιείσδυτο. Αληθινός ποιητής, όριμος, μεστός καρπός, απίστευτα γλυκός. Ανυπομονώ να ξαναβρεθώ μαζί του και μαζί σας το επόμενο καλοκαίρι. Αγαπούμε τη γη, τους ανθρώπους και τα ζώα, τα ερπετά, τον ουρανό και τα έντομα. Είμαστε και εμείς, όλα μαζί. Μαζί και ο ουρανός και η γη. Απλώνουμε τα χέρια στον ήλιο και τραγουδάμε. Και τραγουδάμε, όπως είπε και ο μεγάλος μας δάσκαλος Γιάννης Ρίτσος. Καλό σας βράδυ από το μακρινό Βανκούβερ. Μανώλη Σαλιγιζάκη. Αφού είσαι έτσι, κυρία Μέλη Γραμματικάκη, πάρε και την απάντηση. Θα την μεταφέρω. Μα είναι το φόνο αυτή τη στιγμή, γιατί τα στέλνω τώρα. Όχι, γιατί δεν είναι το Μανώλη, είναι για τη Μέλη. Ναι, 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 ναι. Είναι η σημασία, είναι από την βραδιά. Και κάτι ακόμα. Με τη μεγάλη εκτίμηση που τρέφω στην Λεβεντογένα Κρήτη, την έχω βιώσει πολλές φορές εδώ, μέσα από απίθανες εμπειρίες, και στη φίλη μου τη Μέρη, τη Γραμματικάκη, που γεννήθηκε και μεγάλωσε εκεί, όπως και στους απανταχού Κρήτες. Επιτρέψτε μου αυτή την αφιέρωση. Γιατί εκτός από πραγματικότητα, η Κρήτη είναι ιδέα. Πέτρες των Ενετών από φωτιά και ατσάλι και του Μινόταυρου ανήμερε καημέ στο ρατέλιο το πετουζάλι σας με τον ήλιο. Απέραντη εξαιρετική βιότοπη της ημέρης αρχοντοθωριάς, της Σταύρας, της Σάβρας και του Σταυναγκαριού, ράθινες προξενήτρες των δροσουλητών στις απόμακρες κρυψώνες των μικρών αστακοκαραβίδων, των ανέμων λάγνες περπατησιές δίπλα στις ονειρεμένες μελωδίες των γκρίζων ανεμοδαρμένων βράχων σου, φωλιές της άπαρτης αντριοσύνης στα απόκρυφα λιμέρια της ιστορίας σου, δικές σου στιγμές, ιερές και αμόλυντες, ανήπο του πανάρχαιου μεγαλείου, μαυρομαλούσα κόρη της Μεσόγειος, αρχαίγονης θύμησης, λεβεντογένα ύπαρξη, στο ατέρμονο ερωτικό ιντερμέδιο με τον ανήμερο από χρόνια πόθο μου, άσε με να καμαρώσω εκεί στις εσχαρκές του τόπου μου την ολόγραφη υπογραφή σου, περήφανα να ολοκληρώνει το μεγαλείο τούτο της επικράτειας. Ευχαριστώ.